Καλησπέρα. Μόλις παρακολουθήσαμε ένα χορευτικό πρόγραμμα με τα ειδικά παπούτσια Kangoo Boots. Βρισκόμαστε στο γυμναστήριο Αθλοκίνηση της Ντάνας Φέχερ. Κοντά μας έχουμε τα κορίτσια που χόρεψαν το χορευτικό πρόγραμμα και τη γυμνάστρια Ντάνα. Θα μάθουμε μερικά πράγματα για τα Kangoo Boots και ας ρωτήσουμε την Ντάνα. Ντάνα, θέλω να μας πεις λίγα λόγια για τα Kangoo Boots, πότε ξεκίνησες το πρόγραμμα αυτό και πώς τα έφερες στην Ελλάδα. Το πρόγραμμα το αρχίσαμε εμείς Σεπτέμβρη, κάναμε το πρώτο, με 2-3 άτομα ήμασταν στην αρχή, σιγά σιγά άρχισε να αγαπηθεί από τον κόσμο και άρχισαν να πάρουν όλοι τα δικά τους μπότες. Εγώ το είδα εδώ και 2-3 χρόνια στη Ρουμανία, αλλά δεν μπορούσα να πάω λόγω κρίσης. Τώρα τα κατάφερα, πήρα το δίπλωμα και το έφερα στην Ελλάδα. Τι μας προσφέρει το πρόγραμμα αυτό με τα παπούτσια? Αυτά τα παπούτσια έχουν ανακαλυφθεί μετά από ατυχήματα στο σκι. Έχουν δει ότι απορροφάνε πάρα πολλές από τους κραντασμούς, από τα γόνατα, αστραγάλους και πάει μετά μέχρι στη μέση. Εκτός από αυτά είδαν ότι έχουν πάρα πολλά άλλα ωφέλη, όπως ελευθερώνουν πάρα πολλές εντορφίνες. Αυτό το έχεις νιώθει και εσύ, φαντάζομαι. Μόλις χόρεψα και ήταν πραγματικά υπέροχα. Λοιπόν, ξοδεύεις πάρα πολλές θερμίδες, κάψιμο λίπους, χρησιμοποιείς πάρα πολύ οξυγόνο, οπότε καταλαβαίνεις ότι το οξυγόνο καίει το λίπος και πάει λέγοντας. Και το λεμφικό, οπωσδήποτε. Οτιδήποτε είναι με πηδηματάκια, με τρέξιμο, ενεργοποιεί το λεμφικό σύστημα. Είναι ακριβώς ο εξοπλισμός για να πάρουν τα παπούτσια, είναι ακριβά? Είναι σαν ένα ζευγάρι κανονικό παπούτσι Nike, ας πούμε, το καλύτερο. Είναι 200 ευρώ και από εκεί και πέρα μια φορά το χρόνο χρειάζεται να αλλάξουμε το ελαττήριο. Μπορούν όλοι να παρακολουθήσουν αυτό το πρόγραμμα? Ναι. Είναι από 7 χρονών αρχίζουν μέχρι και 90, αλλά βέβαια ανάλογα με την ηλικία και με την προετοιμασία του κάθε μιανού θα έχεις και ένα πρόγραμμα ανάλογο. Είναι πραγματικά ένα ωραίο πρόγραμμα που σου προσφέρει ευεξία και θέλουμε να πούμε και μερικές γνώμες να ακούσουμε από τις υπόλοιπες κοπέλες που χόρεψαν εδώ πέρα. Είμαστε κοντά με τα κορίτσια εδώ που χόρεψαν το χορευτικό πρόγραμμα και ας ρωτήσουμε την Ελβίρα, η οποία έχει κάνει το πρόγραμμα πάρα πολλές φορές, πώς νιώθει, πώς αισθάνεται, τι της έχει προσφέρει. Λοιπόν, περνάμε καταπληκτικά, συνδυάζουμε άσκηση και ψυχαγωγία. Το κατάλαβα, είναι πραγματικά πολύ ωραία. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Περνάμε υπέροχα. Ευχαριστούμε πολύ την Ελβίρα. Έχουμε και καταπληκτική γυμνάστρια. Έχουμε και το Μάκη εδώ. Να ρωτήσουμε και τον ιδιοκτήτη του γυμναστήριου, τον κύριο Πολάτο, να μας πει. Ένας από τους δύο, τέλος πάντων, και να μας πει και ο κύριος Πολάτος, που κάνει και αυτό το πρόγραμμα, τι έχει λάβει μέχρι τώρα από το πρόγραμμα, πώς αισθάνεται. Μια χαρά είναι το πρόγραμμα. Περνάμε καλά, διασκεδάζουμε, καίμε και χορεύουμε. Και συνεχίζουμε. Πραγματικά μια υπέροχη εμπειρία, γιατί χόρεψα και εγώ μαζί τους. Ας πάμε λοιπόν στις υπόλοιπες. Με την Αντωνία Αντίπα κοντά μας, θα μας πει και αυτή τις εντυπώσεις της από αυτό το πρόγραμμα. Εγώ κάνω αρκετά χρόνια μαζί με την Ντάνα εδώ, αεροβικά προγράμματα. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο δυνατό πρόγραμμα από όλα όσα έχει κάνει και είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό. Συνδυάζει χορό μαζί με δύναμη. Και νομίζω ότι είναι αυτό που τραβάει και το ενδιαφέρον των περισσότερων από εμάς. Πραγματικά ενδιαφέρον. Είμαστε κοντά σε δύο μικρές κοπέλες, οι οποίες κάνουν το πρόγραμμα και θα μας πούν και αυτοί με τη σειρά τους τη γνώμη τους. Αλεξάνδρα. Είναι καταπληκτικό, περνάμε πολύ ωραία, ο χρόνος μας περνάει ευχάριστα μαζί με τις φίλες μας εδώ πέρα, γυμναζόμαστε και αγαπάμε πολύ την Ντάνα. Η Βίκη. Είναι πολύ ωραίο, περνάμε το χρόνο μας, ερχόμαστε σχεδόν κάθε μέρα όποτε έχει πρόγραμμα. Μας ευχαριστεί πάρα πολύ, ξεχνάμε τα μαθήματα, αυτά που δεν μας πολύ αρέσουν και φτιάχνουμε τη διάθεσή μας. Ένα ωραίο πρόγραμμα λοιπόν που προσφέρει εκτός από ψυχαγωγία πολλά ωφέλη για την υγεία. Ακόμα ερώτηση για την Ντάνα, ποιες ώρες μπορούμε να έρθουμε και να παρακολουθήσουμε το πρόγραμμα? Λοιπόν, το πρόγραμμα, το πρόγραμμα είναι 5 φορές την εβδομάδα προς το παρόν, γιατί δεν έχουμε πάρα πολλά άτομα, είμαστε γύρω στα 20. Μία ώρα κρατάει. Αυτά. Να πω τις μέρες.
Μπορείς να πεις και τις μέρες. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Παρασκευή, Σαββάτο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ντάνα.